Κύριε, θα τα φάτε όλα? Μάλιστα, κυρία Ζωή. Θα τα φάω όλα. Θα σκάσετε. Εσύ να γυρνάς την τύφλα σου. Καλά. Καράμια και παλούκια. Μπράβο, θύε! Είσαι σπουδαίος! Δεν πάτε στο διάολο να μ' αφήσετε να φάω. Ακτοκτίνος. Τι έπαθες εσύ? Θέλει να κάνει και προσφυγή στο εφετείο. Ρε, δεν πας και εσύ μαζί με τους άλλους? Αφού θέλετε να σκάσετε, σκάστε. Μα κακοψοφωνάχης. Κι άλλη μια. Έλα! Αμεσί πάλι κοζάμ γεροταρνανάς, δεν τρέπεσαι να χοροπηδάς σαν ουρακοτάγκος. Θα έρθει σε λίγο κοτώνεις και θα νομίσεις πως μπαίνεις σε τσίρκολο. Αρτηριοσκλήρωση, μπαμπά! Ο γιατρός είπε να κινείται ο θείος. Και κινούμε, όπως βλέπεις. Λοιπόν, εσύ αντί να κουνιέσαι επειδή το είπε ο γιατρός, καλά θα έκανες να κουνηθείς να βρεις καμιά δουλειά. Δεν μ' αφήνεις το χάλι μου, καημένε φανούρι. Στο έχω πει 1000 φορές. Θες να φύγω από το σπίτι σου, φεύγω. Πού θα πας ρε, πού θα πας? Όλο αυτό μου κοπανάς γιατί ξέρεις πως είμαι πονόψυχος. Ας το ψεύτε. Εσύ τι πετάχτηκες σαν περάσω? Δεν μιλάω σε σένα. Λέω για αυτόν εδώ το ληστή που ζητάει 20 εκατομμύρια από ένα φτωχό πελάτη μου για το τίποτα και καταφεύγει στο εφετείο. Και πού ήθελες να καταφύγεις, στην ποδοσφαιρική ομοσπονδία? Ψάχνει να βρει το δίκιο του άνθρωπος. Τώρα μάλιστα, καταλαβαίνεις εσύ από δίκιο. Όχι, την έννοια του δικαίου την έχετε μονοπολίσει εσείς οι δικηγόροι, οι αρχιψευταράδες. Θέλεις να πεις δηλαδή ότι πρέπει να πουλήσει το σπίτι του ένας βιοπαλαιστής για να ικανοποιηθεί η απληστία ενός παλιανθρώπου? Για σιγά βρε γυναίκα, στο δικαστήριο βρίσκεσαι. Μη φωνάζεις έτσι και περιμένω για τον κοτρόλ. Μπα σε καλό σου. Καλός είσαι κι εσύ. Βρε, αφού έχει την ευκαιρία να βγάλει ο άνθρωπος, να μην βγάλει. Έσχος. Η μαμά έχει δίκιο. Κι εγώ έτσι νομίζω. Να τα μιλήσαν και οι δύο πόλοι, τα έμβρια και οι μαθουσάλες. Εσύ αντί να μας λες τι νομίζεις, καλά θα κάνεις να βρεις κανένα μεροκαματάκι, γιατί η σύνταξή σου αδερφούλη μου δεν φτάνει ούτε για τρινάλ. Τροπή σου. Δούλεψε ο άνθρωπος όλη τη ζωή. Πώς εμένα μου λες? Εισηγητής στην εφορία. Βρε, δουλειά θα πει να βγεις στην πιάτσα με ένα κονταρό ξυλό και να σπάς κεφάλια. Δουλειά θα πει αλυσιβερής και αλυσιβερής θα πει να τους αρπάξεις και να τους τραγανίζεις όλους σαν ξεροτηγανισμένα πατατάκια. Αυτό θα πει δουλειά. Και όσοι δεν έχουν αυτά τα προσόντα, τι πρέπει να κάνουν? Να πεθάνουν ρε κύριε. Πρόσεξε καλά γιατί κάποτε θα σε τσακώσει ο νόμος, δεν θα γλιτώσεις. Και εδώ πέφτεις όξο. Γιατί για μένα ο νόμος είναι κι αυτός κάτι που τρώγεται. Λοιπόν, παρά να ακούω τέτοια έσχη, θα προτιμούσα ώρες να μην είχα γεννηθεί ποτέ. Αυτό θα το προτιμούσα κι εγώ και όχι ώρες. Η μαμά έχει δίκιο. Έτσι νομίζω κι εγώ. Τα νομίσματά σου εσένα είναι κάλπικα. Τα νομίσματα όμως που του φάγες όταν πολεμούσε στη Μικρά Ασία από την κληρονομιά του πατέρα σας δεν ήταν κάλπικα. Πρώτον δεν του τα έφαγα, του τα πήρα. Και δεύτερον του τα πήρα για να έχει σήμερα κάτι να φάει. Είσαι ένας. Φεύγω γιατί μου προκαλείς αηδία. Η μαμά έχει δίκιο. Φεύγω κι εγώ. Εσύ δεν θα φύγεις, δεν σου προκαλώ αηδία. Όχι, δεν θα φύγω γιατί θέλω να σου μιλήσω. Να μου μιλήσεις, δεν το αναβάλεις, είπαμε, περιμένω άνθρωπο. Άκουσέ με φανούρι, δεν θέλω πια να σου είμαι βάρος. Σου έχω μιλήσει κι άλλες φορές για αυτό το ζήτημα. Πρόκειται για το... Για το κτήμα, θα μου μιλήσεις πάλι για το κτήμα. Ναι φανούρι, για το κτήμα του πατέρα. Δώσ' μου το πια να ησυχάσουμε και οι δυο. Λέω να βάλω μερικές γελάδες να τις αρμέγω και να μην είμαι βάρος κανενός ώσπου να πεθάνω. Γελάδες να τις αρμέγεις, μορτίν τούτο. Καουμπόι θα γίνεις βρεσί. Σε παρακαλώ, μη φωνάζεις. Θα φωνάζω και θα καρίζω. Ακούσε εκεί λέει να του δώσω το κτήμα, μορτίν τούτο. Μήπως θέλεις να κάτσω να με αρμέξεις και εμένα? Μην είσαι υπερβολικός φανούρι. Αυτό που σου ζητώ δεν είναι τίποτα για σένα. Κάνεις λάθος αγαπητέ μου, εγώ σήμερα χάνω το αυτοκίνητό μου. Το πουλάς για να πάρεις άλλο, καλύτερο. Μην κοιτάς εσύ τι θα πάρω. Τι χάνω τώρα να κοιτάς. Φανούρι, προσπάθησε να με καταλάβεις. Ρε μπουζουκοκέφαλε, επιχείρης θα πει να τρως το κρέας των άλλων. Όχι του αδερφού σου, μορτίν τούτος. Δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται εμείς οι δυο να είμαστε αδέρφια. Βρεά στη Σολομονική και περιμένω άνθρωπο. Να το κιόλας.
Βρε καλημέρα αγαπητέ μου συνεταίρε. Έλα, Μα ξέρεις πως σε περίμενα βρε κοτρώνη. Εγώ να σου πω κάτι νέα για τη δουλειά μας που θα σηκωθούν οι τρίχες της αμασγάλης σου. Τι μου λες, ευχάριστα νέα. Μορθαπές ζαλάζγελα. Κάτσε. Μέρση. Λοιπόν, σ' ακούω. Σ' αρέσει το σπίτι μου? Ωραίο είναι. Πολύ ωραίο. Και ψιλοτάβανο. Ήλιος, αέρας. Ευάερο, Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, για πες μου, τι νέα θα μου λέγες? Αμμοκήπος. Λάχανα, κουνουπίδια, μελιτζάνες, κολοκυθάκια. Μα τώρα για κολοκυθάκια θα μιλάμε. Γιατί δεν τα τρως? Τηγανιτά με σκορδαλιά είναι θαύμα. Τα τρώω. Μα τώρα έχουμε να μιλήσουμε για τη δουλειά μας. Το καλό σπίτι κοτρώνει είναι το σπουδαιότερο απ' όλα. Εγώ όπως βλέπεις το πέτυχα. Α, γι' αυτό φαίνεται πως έχει λυσάξει ο πρώην ιδιοκτήτης πως τον αδίκησες. Ο Μπουρδάτος έτσι λέει. Το μασκαρά. Και τώρα τη δουλειά μας. Κοντζάμε εργοστάσιο ανοίγουμε σε λίγες μέρες. Δεν είναι αστείο? Όχι και εργοστάσιο, ελαιοτριβείο. Γιατί? Δεν σου γεμίζει το μάτι το ελαιοτριβείο? Κυρία Καράβαμπα! Κυρία Καράβαμπα! Κυρία Καράβαμπα! Κυρία Καράβαμπα! Κυρία Καράβαμπα! Βοήθεια! Κλέφτες! Κλέφτες! Μα τι συμβαίνει? Τίποτα. Παίζαμε κλέφτες και αστυνόμοι. Κυρία Καράβαμπα, ο άντρας σας θέλει να ακυρώσει το συμβόλαιο που έχετε στα χέρια σας. Για το ελαιοτριβείο? Μάλιστα, καταστρέφομαι. Περιμένετε μια στιγμή. Τι έπαθες βρε, την ουρά σου πατήσανε? Υπάρχει και δικαιοσύνη. Μην το ξεχνάς. Δικαιοσύνη. Τώρα πάτησες την πίτα. Αγαπητοί μου φίλοι, ορίστε το συμβόλαιο. Θα το δω. Μια στιγμή παρακαλώ. Καθίστε κύριε Κοτρώνη. Εγώ? Μάλιστα, εσείς. Τι έκανε λέει? Θα σας πείραζε να γίνετε πελάτης. Πελάτης σας εγώ? Κυρία μου, μιλάτε σοβαρά? Σοβαρότατα. Εφόσον ο άντρας μου αρνείται να σεβαστεί την υπογραφή του, είμαι πρόθυμη να τον πάμε στα δικαστήρια. Και για να σας αποδείξω ότι δεν αστειεύομαι, πάρτε και το συμβόλαιο. Κυρία μου, από σήμερα είμαι ο καλύτερός σας πελάτης. Δεν μου λες βρε εσύ, γιατί το έκανες αυτό? Για να σου δώσω ένα καλό μάθημα. Είσαι αχόρταγος και πανφάγος μέχρι εγκλήματος. Θέλεις να τρως, να τρως, να τρως. Έχεις εργοστάσια, μαγαζιά, σπίτια, οικόπεδα, αυτοκίνητα, τον κακό στον καιρό. Ούτε κι εσύ δεν ξέρεις τι έχεις και ζητάς κι άλλα από πάνω. Διαόλου, καρχαρία. Αρετή, πρόσεξε πως μιλάς. Πού να χαθείς, φαταούλα. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος, θα την παγλαρώσω. Καλημέρα σας αγαπητέ κύριε Φανούρη. Καλώς την αγαπητοτάτη, την παμφιλτάτη κυρία Λόρα. Τι ομορφιές καμπανιστές είναι αυτές. Με κολακεύετε. Τον τελευταίο καιρό μας κάνετε απιστίες, θα σας μαλώσω. Λείπαμε στο λουτράκι ο ανιψιός μου κι εγώ. Να σας συστήσω. Μάνος Πολυζώης. Είστε το αυτοκίνητο. Ακριβώς. Δεν μου λέτε είναι 7 θέσεων? Συγχωρείτε. Είμαι ακόμα με τη ρόμπα μου. Καθίστε και έφτασα. 2 λεπτά. 1 λεπτό.
Μα είναι 7 θέσεων. Κάνε λιγάκι υπομονή για το όνομα του Θεού. Μου φάγε στα μυαλά με αυτό το ρημάδι. Μια μέρα τους είδα να πηγαίνουνε καμιά 15 με δάχτυλα. 15? Τότε είναι ασφαλώς 7 θέσεων. Μα κύριε Φανούρη, χαιρετηθήκαμε. Μπα, δεν πειράζει. Ας ξαναχαιρετηθούμε. Λοιπόν κύριε Καρασεβδά, είναι 7 θέσεων. Καρασεβδά, σιγά να μην με λένε Αλή Μπαμπά. Με συγχωρείτε, είναι 7 θέσεων. Το θεωρείτε απαραίτητο? Απολύτως, αλλιώς δεν μετατρέπεται. Α, σκοπεύετε να το μετατρέψετε? Μάλιστα. Να αυτό θέλει. Τι θα το κάνετε, υπεραστικό λεωφορείο? Όχι. Εκτελούνται μεταφορές και εκδρομές? Όχι. Εκενώσεως βόθρων? Όχι. Αεριοπροωθούμενο? Όχι. Νεκροφόρα? Ναι. Ναι. Το βρήκατε. Δηλαδή παμ παμ παπα παμ παπα παμ παπα. Αυτό Βλέπω κύριε Φανούρη σας τρομάζουν οι λέξεις. αυτό κυρία Λόρα μου είναι να τρώει η μάνα και του παιδιού να μην δίνει. Ώστε σοβαρά είστε τιούτος? Γιατί σπουδαίο είναι. Τι λες βρε παιδί μου, λίγο το έχεις δηλαδή να πηγαίνει μπροστά ο Σοπέν με τις κλαπαδόρες και με τα τούμπανα και εσύ από πίσω τούμπανο? Δουλειά μου βλέπετε. Και τι δουλειά! Λέει πως κερδίζει του κόσμου τα χρήματα. Μορτί μου λες, βγάζει λεφτά? Λεφτά με ουρά. Έχω πολλή πελατεία. Δεν μου λέτε κύριε Πολυζώη, ανοίγουμε μαζί μερικά υποκαταστηματάκια? Μα καλά, την ξέρετε τη δουλειά. Όχι, αλλά άμα θάψω 5-6 την έμαθα. Τέλος πάντων, ας μιλήσουμε τώρα για τα μάξι. Δεν μου είπατε, είναι 7 θέσεων? Δεν καταλαβαίνω γιατί θέλετε καλά και σόνι να είναι 7 θέσεων, αφού θα βάλετε μέσα έναν μονάχα. Βέβαια θα τον βάλετε ξαπλωτό, αλλά όσο να είναι, που ένας, που 7. Είναι 7 θέσεων, δεν μετατρέπεται. Α, δεν μετατρέπεται. Βέβαια είναι και το κασόνι που πάει του μάκρους. Μπα σε καλό μου πρωί Κυριακάτικα. Μα τι πάθατε κύριε Φανούρη? Τίποτα. Ένα ρίγος. Θα περάσει. Μην κάνετε έτσι. Επιτέλους, για πέστε μου σας παρακαλώ, τι είναι ο θάνατος? Είναι ο θάνατος? Εσείς τι λέτε που είστε και ειδικός? Α, βέβαια. Ο θάνατός σου η ζωή μου. Λοιπόν κύριε Φανούρη? Ο θάνατος κυρία Λόρα μου είναι εκείνο το πράγμα που μας κάνει και γινόμαστε τάβλα. Όχι κύριε Φανούρη. Ο θάνατος είναι ένα ποτήρι δροσερή λεμονάδα. Θάνατος είναι λεμονάδα? Μάλιστα. Και η ζωή ένα φλογερό καμίνι. Πίνουμε τη δροσερή λεμονάδα. Σβήνει το φλογερό καμίνι. Ακριβώς. Πώς σας φαίνεται? Θα με κάνετε να μην ξαναπιώ λεμονάδα σ' όλη μου τη ζωή. Και δεν μου λέτε κύριε Πολύβιε? Πολυζώης. Κύριε Πολυζώη. Τι είπα? Πολύβιε? Μάλιστα. Το ίδιο είναι. Πώς σας ήρθε αυτή η μαύρη ιδέα να γίνετε πεθαμενατζής? Να σας πω. Μια μέρα καθόμουν στο Ζαβορίτη και έπινα καφέ. Και καθώς τον είδατε έτσι μαύρο, μαύρης οι φαντασίες σας? Όχι. Αλλά πέρασε από εκεί μπρος σύνταγμα Ερμού Φιλελλήνων ένας νεκρός. Πέρασε, δηλαδή τον περάσανε. Εννοείται. Σκέφτηκα λοιπόν ότι για να πεθάνεις και να σε θάψουνε
Θα πληρώσεις. Δάσε καλό πρωί-πρωί Κυριακάτικα. Και έτσι κατάφερε τον πατέρα του και του άνοιξε το γραφείο. Και δεν το μετάνιωσε ο καημένος ο γέρος. Και γιατί τον λέτε καημένο? Πέθανε ο φουκαράς. Κουτός ήταν να ζήσει αφού τα είχε όλα έτοιμα. Τι ηρωνία. Ο Δόλιος σαν χθες μου άνοιξε το γραφείο και σαν σήμερα πέθανε. Ήθελε να σας κάνει σεφτέ. Και να σκεφτείτε, κύριε Φανούρη μου, ότι ο ανιψιός μου διέκοψε τις σπουδές του για να αφοσιωθεί σε αυτό το επάγγελμα. Μπα, και τι σπούδαζε? Γιατρός. Το ίδιο κάνει. Τι γιατρός, τι νεκροθάχτη. Σοπάτε δα. Βέβαια. Υπάρχουν και εξαιρέσεις. Να, ο φίλος μου ο Καρλίδης λόγου χάρη. Το ξέρετε. Καθηγητής στο πανεπιστήμιο. Επιστημονική κορυφή. Εγώ τουλάχιστον τι να σας πω. Του έχω τυφλή εμπιστοσύνη. Αν με διατάξει να πιω ένα γκάζοντενε και ακουαφόρτε που λέει ο λόγος, θα τον πιω. Άλλωστε με κουράρει 20 ολόκληρα χρόνια και ξέρει τον οργανισμό μου απόξω και ανακατοτά. Πέρσι άξαφνα είχα μαγουλείται. Μπα. Μην ανησυχείς μου λέει. Θα κάνεις το και σε 4 μέρες θα είσαι παιδίκη. Λοιπόν κυρία Λόρα μου έκανα το και σε 4 μέρες ήμουνα όχι παιδίκη, φασιανός. Πραγματικά. Λένε πως ο γιατρός ο Καρλίδης δεν πέφτει έξω ποτέ. Όλα αυτά εμένα μου είναι αδιάφορα. Εγώ κοιτάζω τη δουλειά μου. Βέβαια, εσύ θα δε κόσμο αράδα και μη σε νοιάζει. Τι θα γίνει τώρα? Μπορούμε να ρίξουμε μια ματιά στο αυτοκίνητο? Γιατί όχι? Θα πω της κόρης μου να σας οδηγήσει στο γκαράζ. Αλέκα! Αλέκα! I love you. Καλά, αυτό το ξέρουν και οι κότες. Τις πατάτες πως τις λένε εγγλέζικα. Potatoes. Ας το καλό. Τις ντομάτες. Tomatoes. Μου είναι εύκολα τα εγγλέζικα. Όχι και τόσο. Τα μπρόκολα, ας πούμε, πώς τα λένε. Τα μπρόκολα. Μπροκόλος. Αλέκα! Ο πατέρας μου. Λοιπόν, Θανασάκη, σ' αγαπώ. I love you. Θανασάκ. Αχ, πότε θα παντρευτούμε κι εμείς να κάνουμε το μήνα του ατιμέλητος. Καλημέρα, Αλέκα. Να σου συστήσω τον ανιψιό μου. Ο κύριος Μάνος Πολυζώης, η δεσποινής Αλέκα Καράμπαμπα. Χαίρο πολύ δεσποινής. Κι εγώ, κύριε. Το Μουγκοθόδωρο θα παίξουμε. Σου είπα να πάρεις τον κύριο Να τον πάρω, μπαμπά. και να τον πας στον γκαράζ να του δείξεις το αυτοκίνητο. Ελάτε, κύριε Μάνο. Κύριε Μάνε, πηγαίνετε. Η κόρη μου θα σας το δείξει. Η Αλέκα σου πάει και ομορφαίνει, κύριε Φανούρη. Κόρη μου είναι. Τι θέλετε να κάνει? Ελάτε να καθίσουμε να τα πούμε λιγάκι δυο μας. Όχι εδώ. Στον κήπο που έχει και δροσιά. Κύριε Φανούρη, προαισθάνομαι ότι πολύ γρήγορα θα γραφτεί το πρώτο κεφάλαιο ενός πολύ αισθηματικού μυθιστορήματος. Λέτε? Έχετε ακουστά για κουντεφούντρο? Τα αγγλικά μου είναι στοιχειώδη. Έρος και ραυνοβόλος. Έρος, κυρία μου. Έρος και ραυνοβόλος και μπουμπονιστός. Καλημέρα, γιατρέ. Γεια σου, Αλέκα. Μαμά σου είναι στο σπίτι? Ναι, και ο μπαμπάς. Να σας στήσω τον κύριο Μάνο Πολυζώη. Θα αγοράσω το αυτοκίνητο, το δοκιμάζουμε. Μπα, το πουλάτε? Ναι. Θα αγοράσουμε καινούριο. Γιατρέ, σας παρακαλώ, πέστε στη μαμά ότι μπορεί να αργήσουμε λιγάκι. Ευχαρίστως. Χαίρετε, κύριε. Χαίρετε. Γεια σου, Αλέκα.
Φανούρη? Καλά, ευχαριστώ. Τι σκοπεύετε να κάνετε? Θα ήμουν τρισευτυχέστατος αν μπορούσα να τριγίσω τα δυο ολοκόκκινα κεράσια σας. Λοιπόν δεν θα μπορέσετε ποτέ. Μα κυρία μου, τη φρουτοθεραπεία τη συνιστούν και οι γιατροί. Μη μου αρνείστε τις βιταμίνες σας. Μα επιτέλους τι συμβαίνει? Κόρτε μου κάνετε? Ναι. Δεν φοβάστε μην το πω στον ανιψιό? Όχι. Στη γυναίκα σας? Ναι. Τότε λοιπόν καθίστε φρόνημα. Όχι, μ' άνοιξε η όρεξη να φάω τα δυο ολοκόκκινα κεράσια σας. Δώστε μου τα να τα φάω. Καλή όρεξη. Ναι. Ξέρεις αρετή, η κυρία Λόρα έχει κάτι κεράσια στον κήπο της και τώρα θα της έλεγα να μου τα δώσει να τα φάω. Κατάλαβα. Γι' αυτό και εγώ σου είπα καλή όρεξη. Καλημέρα κύριε Αρετή. Καλημέρα σας. Χαιρετώ τους πυργοδεσπότες. Ρε καλό στο γιατρό. Πριν από λίγο είχαμε την κουβέντα σου. Πολλά χρόνια θα ζήσεις. Αν δεν σε πάρει στο λαιμό του κανένα συνάδελφός. Καλό, καλό. Τι κάνεις Αρετή? Σε χάσαμε γιατρέ τώρα τελευταία. Φαίνεται μας βαρέθηκες. Κυρία μου, σ' αρέσει να με πειράζεις, αφού το ξέρεις πως είμαι πνιγμένος στη δουλειά. Α, δουλειά, Δεν μου λες γιατρέ, πεθαίνει ο κόσμος, πεθαίνει. Τέλος πάντων αγαπητέ μου, πάντα ο ίδιος είσαι. Και δεν χαίρεσαι, αυτό θα πει πως δεν αρρώστησα. Α, καλά που το θυμήθηκα. Συνείδησα την Αλέκα, μπορεί να αργήσει λέει. Τη συνόδευε κάποιος κύριος. Ο ανιψιός μου. Τότε εγώ ας πηγαίνω. Au revoir. Να σας πάω 2-3 μίλια παρακάτω. Γιατρέ δεν αντέχω άλλο. Τι συμβαίνει Αρετή? Τι συμβαίνει? Μα δεν βλέπεις. Η λεμαργία του έχει απλωθεί τώρα και στις γυναίκες. Δηλαδή? Τι δηλαδή? Τον έπιασα πριν από λίγο να σαλιαρίζει με αυτή τη Λόρα. Ήθελε καλά και σώνει να πάει τα κεράσια της. Θέλω να φάω τα κεράσια σας. Η γυναίκα σας. Πού είναι? Αγαπητή μου Αρετή, υποφέρεις από ζήλια. Μπορείς στις διαγνώσεις σου να είσαι πάντα ακριβής. Εδώ όμως πέφτεις έξω. Εκείνο που θέλω είναι να λυτρώσω το Φανούρι από την απληστία του. Δεν κάνει πια τίποτα άλλο παρά να σκέφτεται ποιον θα φάει και πώς θα τον φάει. Σωστός ανθρωποφάγος. Φαίνεται πως έχει τρομερά επιχειρηματικό πνεύμα. Επιχειρηματικό. Μην αστιεύεσαι γιατρέ. Θα δώσω και τη ζωή μου για να τον διορθώσω. Δεν νομίζεις πως θα ήταν προτιμότερο να την ξαναφτιάξεις τη ζωή σου? Τώρα πια. Είσαι νέα ακόμα Αρετή. Μην ξεχνάς πως από τα φοιτητικά μας χρόνια σε έχω κλεισμένη στην καρδιά μου. Τι τα θέλεις τώρα αυτά γιατρέ? Το χαρτί μας το παίξαμε πια στη ζωή. Αρετή. Φαίνεται πως αυτός ο κύριος σκοπεύει να κάνει το γύρο του κόσμου. Αλλά βέβαια τζάμπα αυτοκίνητο βρήκε, γιατί να μην το γλεντήσει. Η θεία του, η κυρία Λόρα, έφυγε. Πάει αυτή. Αλήθεια γιατρέ, είδες τι σαχλή γυναίκα. Αφού τη βρίσκει σαχλή, να της πούμε να μην ξανάρθει. Δεν είναι έτσι γιατρέ? Όχι να γίνουμε και ανάγωγοι. Εμένα θα μου επιτρέψετε. Είμαι καλεσμένος σε ένα τραπέζι. Κάτσε βρε αδερφέ, για ένα Όχι, τραπέζι θα φύγεις. Τι διάολο, λιμασμένος είσαι. Κάτσε, σε ταΐζουμε κι εμείς. Όχι, όχι. Άλλη φορά. Δεν μου λες γιατρέ, αισθάνομαι έτσι σαν ένα βάρος εδώ. Στάσουνε και καργαλιά. Δεν είναι τίποτα. Φαίνεται παράφαγες. Μπορεί. Αντίο Αρετή. Γεια σου Φανούρη. Γεια σου. Λοιπόν, θα αποφάσισε η κυρία Λόρα. Θα σου δώσει τα κεράσια της να τα φας. Ναι, θα μου στείλει ένα καλαθάκι. Τόσα πολλά. Εγώ νόμιζα πως τις γύρεψες μόνο 2 κεράσια. Είσαι ανόητη. Φαταούλα. Για κάνε μου τη χάρη. Φαταούλα και φαταούλα. Θα μου κολλήσει παρατσούκλι στο τέλος. Ώστε έτσι.
σου ήρθε η όρεξη να φας κεράσια, Αν τι θέλεις να φάω ντουβάρια. Μα και ντουβάρια τρως εσύ και σίδερα και ό,τι να είναι. Αλλά το ελαιοτριβείο που φάγες σήμερα το πρωί θα σου κάτσει το λαιμό. Αρετή σκασμός να σε κόψει γιατί θα δεις εδώ μέσα τα Σόδομα και τα Γόμορα. Μη μου αγριεύεις εμένα γιατί δεν σε φοβάμαι. Την παλικαριά σου να τη δείξεις στο δικαστήριο. Α, έτσι. Μ' άλλα λόγια αποφάσισες να μου κηρύξεις τον πόλεμο, Δόξα σοι ο Θεός, με κατάλαβες και μια φορά. Λοιπόν θα τον έχεις. Αυτό θέλω κι εγώ. Νομίζεις πως θα σ' αφήσω να χώνεις τη μούρη σου στις δουλειές μου. Αχάριστο πλάσμα, σε τράβηξα μέσα από τη φτώχεια. Σε έκανα κυρία Καράμπαμπα. Σε έκανα και δικηγόρο που να μην έσωνα για να με τραβολογά στα δικαστήρια. Πόλεμο! Πόλεμος! Πόλεμος, Χριστός και Παναγιά. Πόλεμος! Κηρύσω γενική επιστράτευση. Να παραταχθούν όλα τα όπλα. Το πεζικό, το πυροβολικό, τα άρματα μάχης. Ο στόλος και η αεροπορία. Πόλεμο θα έχουμε, καλέ. Το είπε το ραδιόφωνο. Πώς δεν κηρύχτηκε. βρε. Αν το έλεγα εγώ. Πω. Ρίξαν την ατομική. Να ήταν κι άλλοι. Άπατοι. Κρυφτείτε. Πάτε στα καταφύγια. Πάτε τα βουνά και τα ρουμάνια γιατί σας έφοβα. Γιατί φανουράκι μου. Βόλτα, Παναγιά μου. Γκολ. Σας έφαγα. Τα είπα καλά. Φίνα. Δεν δίνεις κανένα κομμάτι ακόμα. Τόσα ψέματα είπα. Πάρε ένα κομμάτι, κομμάτια να γίνεις. Πιο ψηλά. Θέλω να φτάσω στα ουράνια. Κρατήσου καλά. Πότε θα μιλήσεις του μπαμπά σου? Αγάπη μου, δεν του μιλάς εσύ καλύτερα. Θα του μιλήσω κι εγώ, αλλά πρέπει να το προετοιμάσεις, μην του έρθει κατά κούτελα. Αν αρνηθεί. Θα κλεφτούμε. Κυρία, ήρθε ο γιατρός μας. Α, ωραία. Να τον περάσω ή να τον... Πες του να έρθει. αμέσως. Καλημέρα. Τι συμβαίνει, αρετή? Είναι κανείς άρρωστος? Γιατρέ, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Κατάλαβα. Έχασες τη δίκη. Ναι, έχασα. Ώστε αυτός ο εμφύλιος πόλεμος σου έδωσε μια πίκρα παραπάνω και τίποτα άλλο. Ναι. Κάτσε. Για να δούμε. Πήρα την απόφαση να πολεμήσω μέχρι σε σχάτων. Τι πολεμικό μένος είναι αυτό? Γιατρέ, χρειάζομαι ένα όπλο αποτελεσματικό. Γι' αυτό σε κάλεσα. Μα εγώ δεν είμαι οπλοποιός. Είμαι γιατρός. Να, κάθε αρρώστια έχει το φάρμακό της. Κάθε δηλητήριο το αντίδοτό του. Κάθε πρόβλημα τη λύση του. Δεν μπορεί λοιπόν. Κάποια σωτηρία θα υπάρχει για την απληστία του Φανούρη. Μα υπάρχουν και αρρώστιες ανίατες. Όχι, όχι γιατρέ. Είμαι βέβαιη, είμαι σίγουρη πως ο άντρας μου γιατρεύεται. Τόσο πολύ τον αγαπάς λοιπόν? Αν έμενα κοντά του χωρίς να τον αγαπώ θα ήμουν ανήθικος άνθρωπος. Και όπως ξέρεις γιατρέ δεν είναι. Άλλωστε ο Φανούρης δεν είναι κακός στο βάθος. Είμαι σίγουρη πως γιατρεύεται. Και θέλω να με βοηθήσεις εσύ. Γι' αυτό σε κάλεσα. Ώστε λοιπόν η μοίρα μου εξακολουθεί να με ειρωνεύεται. Μόλις έρθει θα του μιλήσω. Ναι, αγάπη μου. Νάτος.
Αριστίδη, να νικήκαμε. Πας και τζαυγάζω ρε, θα είναι να χάσεις. Καλημέρα γιατρέ. Ουε, λέγω τις ηττημένης. Γεια σου Φανούρη. Γιατί αυτό το απαστράπτον ύφος? Νίκησε ο Παναθηναϊκός? Ποιος Παναθηναϊκός? Ο Φανούρης Καράμπαμπας νίκησε. Με μια ταξιαρχία ψευδομαρτύρων που πληρωθήκανε με τα χρυσά κεφάλια των βασιλέων της Αγγλίας. Πες το, μην τρέπεσαι. Και το λέω και δεν τρέπομαι. Μπα. Όποιος έχει τις λίρες πρέπει να τις κυκλοφορεί. Αλλιώς ζημιώνει την εθνική οικονομία. Έσχος. Λοιπόν γιατρέ, δεν ξέρεις τι δύναμη που έχει εκείνο το μουσι του Εδουάρδου. Αλήθεια? Μόλις το γυαλί σε άνθρωπο, τον φέρνεις κοροναγράμματα. Τι αναισθησία, Θεέ μου. Τι κινησμός. Αρετή βούλωστο, γιατί θα δεις να γίνει το τσουλούφι σου υπτάμενος δίσκος. Ανθρωποφάγε. Κανίβαλε. Βρε δικηγόρε της κακιάς ώρας. Να, όλο κάτι τέτοιες φάβες λέει, γι' αυτό τον έκαψε τον άνθρωπο στο δικαστήριο. Έπρεπε να την έβλεπες γιατρέ την ώρα που σηκώθηκε να αγορεύσει. Φορούσε ένα μπεμπεδίστικο καπέλο πάνω στο σοφό της κεφάλι και έλεγε όλων των ειδών τις τρίχες. Από τις πιο ξανθές και ίσες μέχρι τις πιο μαύρες και κατσαρές. Έτσι που μου ήρθε να αρπάξω εκείνο τον μπακαλιάρο τον πρόεδρο και να της τον κοπανίσω στο κεφάλι. Να τα σωθήκαν τα επιχειρήματα, εκόπασε ο άνεμος και άρχισε να βρέχει. Έλα, σταμάτα τα κλάματα. Τα έκανες που τα έκανες μου και μας στο δικαστήριο. Μα δεν μου λες Φανούρη, έτσι για την ιστορία, ποιος έφταιγε ή μάλλον ποιος είχε πραγματικά δίκιο σε αυτή την υπόθεση? Ωραία ερώτηση. Εγώ. Θέματα. Ο Κοτρώνης είχε δίκιο. Παίρνεις τώρα μια κοτρόνα να της ανοίξει το κεφάλι. Αν είχε δίκιο ο Κοτρώνης βρε τούβλο, θα τρώγατε όλοι κοτρώνες εδώ μέσα και εσύ δεν θα φόραγες αυτές τις κοτρώνες στα δάχτυλά σου. Για κοίτα πως το πετάει το μεγάλο της τον Μπριγιάν, που για να της το αγοράσω κορόιδεψα 4 ανοματέους, αλλά ξέρω εγώ τι θέλει. Θα το δώσω στην κυρία Λόρα. Λοιπόν Φανούρη, κάτι σε ρώτησα προηγουμένως. Α, για τον Κοτρώνη. Ναι. Ποιος είχε δίκιο? Να σου πω. Πού λες, είχαμε πει να ανοίξουμε ένα ελαιοτριβείο με αυτό το περιβόητο Κοτρώνη. 2-3 κουβέντες προκαταρκτικές είχαμε ανταλλάξει, είχαμε βάλει μια ψωροτζίφρα σε ένα ψωρόχαρτο. Μια υπογραφή σε ένα συμβόλαιο θέλει να πει. Έστω, μια ψωροϋπογραφή σε ένα ψωροσυμβόλαιο. Βρε, ό,τι και να κάνεις δεν θα μπορείς να ξεψωριάσεις το πελάτη σου. Εκείνο που με ενδιαφέρει κυρίως είναι να ξεψωριάσω εσένα. Εμένα? Μάλιστα, την αφεντιά σου. Ψώρα έχω βρέσει. Δυστυχώς, έχεις κάτι πολύ χειρότερο. Εγώ εσένα κάποτε θα σε περάσω από τη μηχανή του κοιμά. Που λες γιατρέ, απεδείχθη πως αυτός ο κύριος Κοτρώνης δεν ήταν παρά ένας φαταούλας και τίποτα άλλο. Υπογάιδαρο στο πετεινό κεφάλα. Ο λόγος το λέει. Α, είπα κι εγώ. Ήθελε που λες αυτός ο εξυπνάκιας να εισπράττει 50% των κερδών τη στιγμή που είχε βάλει μόνο 25% του κεφαλαίου. Αφελής εγώ και καλοκάγαθος καθώς είμαι, έπεσα στη λούμπα. Χαχάξεις και ξερός. Έτσι μου είσαι κύριε Κοτρώνη. Διαλύω κι εγώ τη συμφωνία και κάνω μόνος μου τη δουλειά. Καλά και δεν μου λες... Με συγχωρείς γιατρέ, θέλω να πλήρω τα χέρια μου. Δεν ξέρω, κολλάνε. Μια στιγμή Φανούρη, ένα πράγμα θέλω να μου πεις. Εσύ πας να πλύνεις τα χέρια σου όπως έκανε άλλοτε ο Πόντιος Πιλάτος.
Ο Κοτρώνης όμως τι θα κάνει τώρα που έμεινε χωρίς δουλειά? Θα φτιάσει άλλη. Αχα. Ότι με νοιάζει εμένα για τον Κοτρώνη. Δεν μπορεί να πεθάνει. Πιστεύεις λοιπόν ύστερα από αυτό ότι θα μπορέσεις ποτέ να τον αλλάξεις? Να πεθάνει. Να πεθάνει. Γιατρέ, νομίζω πως το βρήκα. Ποιο βρήκες? Αυτό που ζητάω. Το φάρμακο. Να πεθάνει. Δηλαδή, θα τον σκοτώσεις? Όχι βέβαια, αλλά Άρα τι δεν τα αφήνεις τώρα αυτά και να ησυχάσεις? ποτέ. Έχω την εντύπωση πως κάνεις σαν παιδί. Δεν μου λες, γιατρέ. Τι νομίζεις ότι μπορεί να αισθάνεται ένας άνθρωπος που πρόκειται να πεθάνει? Ωραία ερώτηση. Μη σου φαίνεται παράξενο. Έχω το λόγο μου που σε ρωτώ. Καλά, Μπομπό. Εσύ είσαι Μουστακόπουλε. Ψήλυνε η φωνή σου, μωρέ παιδί μου. Τι έκανες χαμάμ? Και τι σχέση έχει η φωνή με το χαμάμ? Πού διάσες? Βρε Μουστακόπουλε, φτέρνισμα ήταν αυτό? Σιγά βρε, να μου σπάσει το τούμπανο. Τέλειωσες? Γίτσες, μόσχος και κανέλα. Τι λες? Τα προσωρινά μέτρα? Ναι, για το οικόπεδο. Βρε μη σε νοιάζει για το οικόπεδο. Το έχουμε φαγωμένο. Λοιπόν, Φανούρη, στις 12 στο καφενείο του Γαγαλογιάννη. Πάρε και το αυτοκίνητό σου γιατί είμαι κρυωμένος. Το πούλησα. Το πούλησες? Δεν θα πάρεις άλλο? Θα πάρω. Αμερικάνικο. Κινέζικο. Πως σου αρέσει η πολυλογία, βρε Μουστακόπουλε. Άντε γεια σου. Και όπως είπαμε. Μπαμπάκα, μπαμπακούλη. Κατάλαβα, όταν αρχίζει το άκα και το ούλι, κάτι πρόκειται να βγάλεις από του γέρου το σακούλι. Λέγε πόσα. Δεν θέλω λεφτά, μπαμπακούλη μου, έχω. Τότε άσε τις μαγιονέζες και έλα στο λαβράκι. Δεν μου λες, μπαμπάκα, θα ήθελες κάποτε να αποκτήσεις ένα εγγονάκι? Να είμαστε. Καλώς τα δεχτήκαμε. Και με τι τρόπο δεσποινείς, Αλέκα? Μα με το γάμο φυσικά. Και ποιος είναι ο λεγάμενος? Το ξέρω. Το πούλησες μάλιστα και το αυτοκίνητο. Ο νεκροθάφτης. Μα τον αγαπώ, μπαμπάκα μου. Βρε τα μπλάς που μου ήρθε. Είμαι σίγουρη πως θα με κάνει τρισευτυχισμένη. Βρε αυτός θα σε θάψει. Λοιπόν, μπαμπά, στο δηλώνω καθαρά. Ή αυτός ή κανένα. Τι έκανε, λέει? Για άκουσε, δεσποινής επαναστάτη, θα με κάνεις να σου κηρύξω και εσένα τον πόλεμο. Μη θυμώνεις, μπαμπακουλάκι μου. Εγώ εσένα συλλογίστηκα περισσότερο. Είπα δηλαδή, επιχειρηματίας ο μπαμπάς μου, επιχειρηματίας και ο μάνας. Γιατί να μην γίνουνε συνεταίροι και έτσι ο μπαμπάκας μου να βγάλει πιο πολλά λεφτουδάκια. Το πες αυτό. Αμέ! Λοιπόν, μπαμπακουλάκι μου. Πολύ μπαμπάκι ξοδεύεις. Χρειάζεται κι αυτό καμιά φορά. Λοιπόν, μπαμπακουλάκι μου. Καλά, πες του να έρθει καμιά μέρα. Όποια μέρα θέλω εγώ. Συμβόλαιο θα κάνουμε. Ξέρεις γιατί σε ρωτάω? Γιατί? Γιατί περιμένει απόξω. Σόπα. Να πάω να σου τον φέρω. Τι να μου τον φέρεις που μου την έφερες? Άντε φέρ' τον. Χρυσέ μου, μπαμπακούλη. Είσαστε οργανωμένοι, βλέπω. Τι να γίνει, μπαμπάκα, κάνουμε ό,τι μπορούμε. Καλημέρα σας. Καλώς τον, καθίστε. Σήκω. Όχι, εσύ κάτσε. Όχι, εσύ σήκω και εσύ κάτσε. Βρε αδερφέ, ο αρσενικός καθιστός, ο θηλυκός όρθιος. Θηλυκό είσαι εσύ? Αυτό είναι. Πήγα να διαβάσει τα αγγλικά σου. Ναι, μπαμπά. Αγγλικά είπα, όχι σουηδικά. Αυτός θα μας τάψει όλους.
Αυτά που λέτε κύριε Πολυζάη. Κύριε Καράμπαμπα, εν ολίγης αγαπώ την κόρη σας και τη θέλω γυναίκα μου. Τι μου λες? Εννοείται αν δεν έχετε αντίρρηση. Εξαρτάται. Από τι? Από το οικονομικό. Δεν θέλω δεκάρα. Θέλω όμως εγώ. Δηλαδή? Από αύριο γίνομαι συνεταίρος σας. Συνεταίρος μου? Μάλιστα. Ή γίνομαι συνεταίρος στο πεθαμενατζίδικο και εσείς γαμπρός μου, ή δεν γινόμαστε τίποτα. Τελεσίγραφο? Δεν σας πιέζει κανείς? Λοιπόν όχι. Όχι. Αντίο σας. Καλημέρα. Εδώ είσαι, Μάνο. Θεία, πάμε να φύγουμε. Περάστε μέσα κυρία μου. Τι συμβαίνει? Περάστε, θα σας εξηγήσω. Θεία, πάμε να φύγουμε και να μην ξαναπατήσει εδώ μέσα. Έχω τα νεύρα μου. Προσέξτε κύριε, γιατί έχω κι εγώ νεύρα. Τι έκανε, λέει? Κύριε, για το όνομα του Θεού, ησυχά σας παρακαλώ. Μάνο, φύγε αμέσως. Ακούς, αμέσως. Μα δεν υποφέρεσαι. Τι είναι τούτο? Τι είναι τούτο? Τι συνέβη, μαλώσατε? Όχι, φάγαμε μπακλαβάδες. Έτσι, ευνηδίως έγινε? Όχι, προηγήθησαν τα αναστάσιμα και τα εξαπτέρια. Βρε, δεν πάνε να ξαπλώσει, λέω εγώ. Θαύμα, γιατρέ. Αυτό το γράμμα θα είναι η σωτηρία του Φανούρη. Και η καταστροφή δική μου. Καταλαβαίνεις τι πρόκειται να συμβεί αν μας πάρει μυρωδιά ο ιατρικός σύλλογος? Μόλις πας στην κλινική σου να το στείλεις με το βοηθό σου, κατάλαβες, γιατρέ, πρέπει να παίξεις καλά το ρόλο σου. Θα προσπαθήσω. Μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Πάμε λοιπόν και ο Θεός βοηθός. Βρε, αυτός είναι μαμαλούκος. Αρπάζει τους ανθρώπους, τους τραματσάρει, τους μπαγλαρώνει, τους στάβει. Ακούς εκεί, θα κάνω για γαμπρό μου έναν νεκροθάπτη να μας τάψει όλους εδώ μέσα. Φανούρη, μην εξάπτεσαι, δεν πρέπει. Πώς να μην εξάπτομαι, γιατρέ? Εγώ παλεύω με τρελούς από το πρωί ως το βράδυ εδώ μέσα. Τι? Μην κουνιέσαι. Τι είναι, γιατρέ? Δεν ξέρω, είναι κάτι Βέβαια, πριστήκανε οι χόρδες μου από τη σύγχυση. Εγώ έχω να κάνω με ένα σύνταγμα τρελούς εδώ μέσα. Η γυναίκα μου θέλει να με διορθώσει, λέει, σαν να ήμουν σακαράκα. Η κόρη μου ουρλάχτηκε με ένα νεκροθάφτη και ο αγαπητός μου αδελφός από εδώ, ο δραστήριος και προοδευτικός αυτός κύριος, βάρθηκε να ρμέει οι αγελάδες. Λοιπόν, μια και το ανάφερες μονάχο σου, θα το καθαρίσω με αυτό το ζήτημα σήμερα. Πιάστε με γιατί τρελαίνομαι. Τα ακούς, γιατρέ? Ώστε έτσι πόλεμο και εσύ Δον Κιχώτη. Άσε το μελόδραμα και λέγε. Το χτήμα του πατέρα θα μου το δώσεις, ναι ή όχι? Όχι, και πάρ' απόφαση. Τότε δεν έχουμε τίποτε άλλο να πούμε. Αρετή, εγώ φεύγω από το σπίτι σας. Ώρα σου καλή. Νομίζω πως όλοι εδώ μέσα πρέπει να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Στο καλό και να μας γράφεις. Δεν θέλω να σε ξαναδώ ποτέ πια στα μάτια. Όξο κι εσύ, όξο όλοι σας από εδώ μέσα. Σίχασε, Φανούρη, σίχασε. Πώς να ησυχάσω, γιατρέ, τους άκουσες? Κάθισε, Φανούρη. Κάθισε, έχω να σου μιλήσω πολύ σοβαρά. Σαν γιατρός. Δηλαδή, εγώ είμαι ο Δανιήλ εν το μέσο των λεόντων. Δεν είσαι εν το μέσο των λεόντων, αλλά εν το μέσο μικροβίων. Φανούρη, είσαι άρρωστος. Κατάλαβες, φίλε μου. Τι με λέει? Άρρωστος. Άστε διάλο, γιατρέ. Θυμάσαι εκείνους τους μαγουλίτες? Πέρσι. Λοιπόν, δεν ήτανε μαγουλίτες. Δεν ήταν μαγουλίτες. Και τι ήταν? Η πρώτη εκδήλωση. Εκδήλωση? Η πρώτη? Ναι, αλλά μην τρομάζεις. Δηλαδή πρέπει να τρομάζω? Πρόκειται για τη δεύτερη εκδήλωση. Τι, δεύτερη? Μα καλά, εγώ δεν πιάνω τίποτα, γιατρέ. Πιάνω όμως εγώ. Πιάνεις, πώς γίνεται εσύ να πιάνεις και εγώ να μην πιάνω? Αν είναι κάτι που πιανόταν θα το πιάναμε και οι δυο μας. Μπράβο, Φανούρη, έγινες τώρα και γιατρός.
Όχι βρε αδερφέ, με παρεξήγησες. Φανούρη, δεν μας μένει καιρός. Δηλαδή, πού το πας αυτό το δεν μας μένει καιρός? Έλα τώρα, ψυχραιμία. Πού να την βρω την ψυχραιμία, γιατρέ, με αυτό το μπουρλότο που μπάναψες? Δεν μου δίνεις κανένα φάρμακο να σκοτώσω το θεριό μια κι όξω? Ναι, υπάρχει κάποιο φάρμακο, αλλά δεν πρόκειται να το βρεις πουθενά. Πουθενά? Και εγώ τι θα γίνω? Μην ανησυχείς, θα γράψω στη Σουηδία να μου το στείλουν. Στη Σουηδία? Πα. Ζήσε μπάι που να φας τριφύλι. Δεν πεθαίνει κανείς τόσο εύκολα. Ώστε μπορεί και να πεθάνω. Όχι, μόνο... Τι μόνο γιατρέ, με παναβώνεις? Άκουσέ με Φανούρη. Πρόκειται για μια μολυσματική ασθένεια που την ανακάλυψε τώρα τελευταία ο Σουηδός καθηγητής Κασερόλεν και της δίνει το λατινικό όρο, αλλά τι μπορεί να σε ενδιαφέρει εσένα αυτό? Πώς δεν με ενδιαφέρει γιατρέ, να έχω το διάολο μέσα μου και να μην ξέρω πώς τον λένε? Τέλος πάντων, την ονομάζει Sanguis microbioperplexum. Μπερδεμένη δουλειά. Τρομερά ύπουλη ασθένεια. Αχ βρε κατσαρόλα, ύπουλε. Με πήρες το λαιμό σου, είχες δεν είχε. Άκουσέ με Φανούρη. Πρώτα πρέπει να ακολουθήσεις μια αυστηροτάτη δίαιτα. Όχι κρέας, όχι ψάρια, όχι ζυμαρικά, όχι λαδερά, όχι λιπαρά, όχι φρούτα, όχι γλυκά, όχι αλάτια, όχι πιπέρια, όχι ξινά. Μα εσύ δεν άφησες και τίποτα? Χόρτα, φάει όσα θέλεις. Α, είναι ελεύθερα τα χόρτα. Απολύτως. Τι άλλο είναι ελεύθερο? Τίποτα. Τίποτα? Μα εγώ θα πρασινίσω άμα τρώω όλο χόρτα. Δεύτερον, δεν θα κουράζεσαι καθόλου. Τώρα μου το λες γιατρέ, που με περιμένουν να φάω ένα κοτζαμάνι κόπεδο. Άι φάτο, λοιπόν, τι να σου πω. Καλά, μη θυμώνεις βρε αδερφέ. Με άρρωστο άνθρωπο κουβεντιάζεις. Λέγε, τι άλλο πρέπει να κάνω για να σωθώ? Να αποφεύγεις τις συγκινήσεις. Καλά. Δεν μου λες γιατρέ, στα όχι που είπες πριν μπαίνει και το... Νοείται οίκοθεν. Μα εγώ πάντα οίκοσεν, ποτέ στο ύπαιθρο. Απαγορεύεται απολύτως. Κι αυτό? Κι αυτό. Κλάψα χαράλα. Πάρε με από το γιακά και πέταξέ με στα σκουπίδια. Τώρα θα μου πεις και να επιτρεπότανε με χόρτα δίχως λάδι. Λοιπόν, εγώ πρέπει να πηγαίνω τώρα, έχω μια επίσκεψη. Καλά γιατρέ, το φάρμακο μόνο μην ξεχάσεις. Έννοια σου. Θα τηλεγραφήσω αμέσως να μου το στείλουν. Γεια σου. Γεια σου. Μπράβο βρε κατσαρόλα. Αρχίσαν και οι σαλάδες τώρα. Ποια να βάψω, τα μαύρα ή τα κόκκινα? Εγώ λέω να βάψω τα μαύρα. Σας πηγαίνουν καλύτερα τα μαύρα. Δεν πας στο διάολο λέω εγώ. Καλοκύρια, τι βρίζετε, αφού σώθηκε το βερνίκι? Να πάρεις άλλο που σώθηκε. Καλά μπε. Πώς κάνετε, σαν να σωθήκαν τα ψωμιά. Τον κακό σου το φλάρο. Αντί να χάθεις από εδώ. Καλά. Ζωή, πού είσαι? Εξήκια ξερό σου. Δεν μου λες, βλέπεις καλά? Τι να βλέπω? Ρε τα μάτια σου έχουνε τίποτα? Χριστός και Παναγία, σαν να τι έχουνε πονόματα τα μάτια μου. Για κοίτα εδώ. Τι βλέπεις? Βλέπω. Τι βλέπω, τίποτης. Ρε κοίτα καλά. Τρίχες. Βρε τι τρίχες, κοίτα. Καλέ τρίχες, θέλετε κούρεψη? Βρε άσε τις τρίχες και πες μου τι άλλο βλέπεις. Άνοιξε τα στραβά σου και... Τα ανοίγω. Και τι βλέπεις? Ένα χρώμα μπατζαρί. Να είμαστε αρχίζαν οι μπατζαρίδες. Βλέπεις καλά ότι είναι μπατζαρί? Καλοστραβή είμαι. Μπατζαρί είναι. Να είμαστε, να μου ζήσεις καζαρόλα. Ναι, καμάρωσε τον εαυτό σου. Τι πες μωρέ? Α, εσύ είσαι.
κοίταξε εδώ από πίσω μου. Καλά, τι την έπιασε σήμερα με το από πίσω του? Έχω απάνω μου κακό σουηδέζικο. Αχ, πάει. Την ψώνισε. Από εδώ και μπρος είμαστε δυο ξέρες. Βρε, είμαι άρρωστος, καταλαβαίνεις. Θα σου δώσω καμιά στα μούτρα, άρρωστος. Για να μιλήσω όπως μίλησες στο Μάνο ήσουν καλά. Τώρα αρρώστησες. Υποκριτή. Βρε παιδί, έβγαλα εγώ ή φίδι. Ξέρω εγώ. Λοιπόν, το Μάνο τον αγαπώ και θα τον πάρω. Άρτονε. Να τον πάρω, συμφωνείς? Όχι ποτέ, ποιος το λέει. Αν δεν πάρω το Μάνο θα σκοτωθώ. Αι σκοτώσου. Όχι, δεν θα σκοτωθώ. Τι σκοτώνεσαι? Θα κλεφτώ. Κλέψου. Θα κλεφτώ μπροστά σου. Κλέψου και από πίσω μου. Αλέκα, έλα παιδί μου να σε φιλήσω γιατί φεύγω. Φίλε μου, όταν παντρευτώ θα σε πάρω να ζήσουμε μαζί. Πήρανε, ιεροεξεταστή, Χίτλερ. Αριστίδη, τι θέλεις? Είμαι άρρωστος. Πλούσιος είσαι, η επιστήμη είναι στη διάθεσή σου. Και δεν με λυπάσαι. Σε λυπάμαι. Και τότε γιατί φεύγεις? Θέλω να ζήσω και λίγο ανεξάρτητος. Ανεξάρτητος, βρε εσύ δεν έχεις δεκάρα. Σήμερα το πρωί ένα 500 είχες όλο κι όλο. Χαίρετε. Σουάρ. Η κυρία Καράμπαμπα είναι εδώ. Μάλιστα. Περάστε. Ευχαριστώ, δεν χρειάζεται. Εσείς είστε η υπηρεσία? Όχι. Η καμαριέρα με τα μαγειρικής. Ομού μαζί και τα δύο. Εσείς ποιος είστε από πάρτι σας? Εγώ είμαι βοηθός του καθηγητού Καρλίδη. Α, το οποίο νόησα. Μπράβο. Πάρε λοιπόν αυτό το γράμμα και δώσ' το στην κυρία σου. Βουή. Αλλά πρόσεξε, στα χέρια της, Έγνοια σας. Τσιφ Χούφτεν. Αχ, καλή πως σας πάει το μουστακάκι. Βρε κάτσε που σου λέω. Θέλω έναν άνθρωπο στο ποδάρι μου τώρα που είμαι άρρωστος. Όχι, Φανούρη. Ποιος ήτανε, Ζωή? Ένα γράμμα για την κυρία. Γράμμα, φέρ' το εδώ. Παπα, μου είπαν να το δώσω στα χέρια της. Στα χέρια της. Ποιος το έφερε? Ένας αψηλός μερακλαντάν με μουστακάκι Ντούγκλας, τρίκ μαϊ φόρτ. Άνθρωπος του χοντρώνει δίχως άλλο. Άρχισε η συντομοσία. Αριστίδη, θυμάσαι πέρυσι που είχα μαγουλίτες? Θυμάμαι. Λοιπόν δεν ήταν μαγουλίτες. Ξέρεις τι ήτανε? Όχι. Κατσαρολίτης. Πώς? Μάλιστα κύριε Αριστίδη, κατσαρολίτης από τη Σουηδία. Γιατί να με το κάνεις αυτό? Γιατί παπάκα? Μα τι συμβαίνει? Αγαπητή αρετή, αυτή είναι η καλή. Έκρινα καθήκον μου να σου στείλω αυτό το γράμμα, γιατί ομολογώ δεν είχα το θάρρος να σου ανακοινώσω τα λιβερά νέα προφορικός. Αλέκα και πια στη γωνία. Η κατάσταση του Φανούρη είναι απελπιστική. Τι λέτε, ο άντρας σου προσελήφθη από μια σπανιωτάτη μολυσματική ασθένεια από την οποία δεν αναφέρεται μέχρι σήμερα καμία περίπτωση διασώσεως. Κάνε κουράγιο αρετή. Από ό,τι μου επιτρέπει να γνωρίζω η ιατρική μου πείρα και από τις παρατηρήσεις του διαζύμου κυνηγητού κασερόλεν προβλέπω ότι εντός 4 ημερών το πολύ θα επέλθει το μυραίο. Με ώρα ήμουν στη Ζιμπάβια
Καρλί. Βρε τι τρέμουλα είναι αυτή, σαν το ψάρι σπαταρά. Χειρότερα κρυώνω τώρα. Βέβαια, αφού είμαι ξεσκέπαστος από πίσω, φαίνεται μπάζει κι αυτό το βρώμο παράθυρο. Εργολάβο σου λέει ο άλλος. Κλέφτης είσαι κύριε. Δεν είσαι εργολάβος. Κλέφτης είσαι. Φτιάξε τουλάχιστον ένα παράθυρο της προκοπής και κλέβεις απ' αλλού. Ασυνείδητοι άνθρωποι. Να φάνε, τίποτα άλλο. Λες και θα τα πάρουνε μαζί τους. Ναι, γιατρέ μου. Πιστεύει πως απόψε είναι η τελευταία του μέρα. Τι κάνει? Τρέμει και παραμιλάει. Καλά, σε περιμένω. Χρυσά μου χεράκια, πώς γίνατε έτσι σε αυτό το χάλι? Εσείς που πιάνατε την πέτρα και τη ζουπάγατε σαν βερίκοκο και το κουκούτσι μίγδαλο. Βρε, σαν μούμια έγινα. Πού είσαι Φανούρη μου, πού είσαι αντρακλά μου, πού είσαι λεπεντόκορμε και καραμπουζουκλή μου, πού είσαι? Εδώ είμαι. Στραβός είσαι. Εδώ είσαι λεπέντη μου, εδώ είσαι πασά μου. Ζεις ακόμα μωρέ παιδάκι μου. Ήρθα να σε καμαρώσω. Μπράβο, καλά έκανες. Αλλά τι να καμαρώσεις από μένα έτσι που έγινα? Δεν πειράζει, καλός είσαι κι εσύ. Καλά τώρα, εμένα θα κοροϊδέψει βρε Φανούρη. Το Φανούρη Καραμπαμπά. Άστα να πας στο διάολο. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Τέρμα τα δίφραγγα. Φοβάσαι. Φανούρη μου, σε χάνω, με χάνεις, χανόμαστε. Και ρωτάς αν φοβάμαι. Μου λες ένα πράγμα. Ό,τι θέλεις. Τη ζωή που έκανες είσαι ευχαριστημένος. Γιατί να μην είμαι Φανούρη μου? Έφαγα, ήπια, γλέντισα, ό,τι τράβηξε η καρδιά μου το απόκτησα. Άντε βρε και πετρώμαξες, κακομψοφωνάχη. Εδώ σε τσάκωσα κύριε Φανούρη Καραμπαμπά. Είπες πως ότι τράβηξε η καρδιά σου το απόκτησες. Ναι, γιατί? Κακό είναι αυτό? Κακό και ξυπνό και μαύρο. Γιατί ρε Φανούρη, σου ξινοφάνηκε? Δεν μου λες μήπως για να αποκτήσεις ότι τράβηξε η καρδιά σου έκανες να μαυρίσουν οι καρδιές των άλλων? Ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι. Το καλό σου το φλάρο. Φανούρη, για μίλα καλύτερα. Τι σου φταίξα εγώ βρε Θεοπάλαβε και με τραβάς στον άλλο κόσμο? Ρωτάς αν έχω όρεξη να κάνω αυτό το φοβερό ταξίδι? Δεν έχεις, σαν πως έχω εγώ. Είδες να βάζει το παράθυρο και σε έφτιασαν κρυάδες που να δεις και τα σκοτάδια της κολάσεως. Μπράβο ρε Φανούρη, ωραίο κουράγιο μου δίνεις. Κοίταξε κακομοίρη μου, κάνε γρήγορα να διορθώσεις τα πράγματα όσο είναι καιρός. Έτσι κι αλλιώς δεν πρόκειται να τα πάρεις μαζί σου. Αυτό νομίζω το έχεις πια καταλάβει. Τηλεφώνησα πριν στον συμβολογράφο να έρθει. Τι να του πω? Ξέρεις πολύ καλά τι πρέπει να του πεις. Το ταξίδι μας φρόντισε να το κάνεις όσο μπορείς λιγότερο δυσάρεστο. Λοιπόν, Λες θα τα καταφέρω? φτάνει να θέλεις. Σύμφωνη Φανούρη μου, θα κάνω ό,τι μου ζητάς. Έχω το λόγο
Τον έχεις. Τον καλό ή τον κάλπικο? Μεταξύ μας τώρα. Πάει την ψώνισα. Γεια σου Φανούρη. Ποιος εσύ? Ο Αριστίδης. Ο δικαίος. Ο αδερφός σου Φανούρη. Αριστίδη, την ψώνιζα την τρελάρα. Γιατί είσαι όρθιος, κάτσε. Τι να κάτσω που κάθομαι στον καθρέφτη και κουβεντιάζω μονάχος μου. Ησύχασε, δεν πρέπει να ταράζεσαι. Αριστίδη μου, τα τεινάζω τα πέταλα όπου να είναι. Ησύχασε, μπας σε καλό σου. Αριστίδη, θα σου κάνω ένα τσίτομα που θα το χαρεί ψυχή. Μη μιλάς έτσι. Προσπάθησε να φιλοσοφήσεις. Βρε, για φιλοσοφίες είμαι εγώ τώρα. Δεν κοιτάς να με βοηθήσεις λιγάκι? Μακάρι να μπορούσα, αλλά πώς, τι να κάνω? Βέβαια, τι να κάνεις. Εσύ δεν έκανες τίποτα σ' όλη σου τη ζωή και θα κάνεις τώρα. Αν μπορούσα να πάρω τη θέση σου, θα το έκανα με όλη μου την καρδιά. Θα το έκανες αυτό, βρε Αριστίδη? Γιατί όχι, εγώ είμαι ένα ξερό κορμί, ένας μαγκούφης, ένα βάρος της κοινωνίας. Για σιγά, βρε Αριστίδη, πώς τα λες έτσι? Εσύ έχεις μέλλον μπροστά. Μέλλον εγώ? Με κοροϊδεύει. Δεν σε κοροϊδεύω καθόλου. Σε λίγο θα έχεις το χτυπατάκι σου. Φανούρη μου, δεν θέλω τίποτα αδερφούλη μου. Θα έχεις το χτυπατάκι σου, τις γελαδίτσες σου, θα τις αρμέγεις, θα παίρνεις το γάλα, το μισό θα το πουλάς, άλλο μισό θα τα κάνεις βούτυρο. Θα βάζεις και το νεράκι του μέσα. Αργότερα θα πάρεις κι άλλες γελάδες, κι άλλον υπάλληλο, ύστερα κι άλλες γελάδες, κι άλλον υπάλληλο. Και αν φανείς έξυπνος, μια μέρα θα φας και την έβγα. Μην απελπίζεσαι Φανούρη, εκεί ψηλά υπάρχει Θεός. Αχ, δεν με βλέπει εμένα ούτε ο διάολος. Εδώ δεν με βλέπουν οι δικοί μου. Η γυναίκα που τραβολογέται με τον κοτρόνι. Κόρη μου, πήγε στο μάλλον να του πει να μου κάνει μια κηδεία πολύ τελεία. Εμπρός. Κύριε, τι θέλετε να σας μαγειρέψω? Αυτό ξέρεις το κάνουν στους εγκληματίες που έχουν καταδικαστεί σε θάνατο. Θέλω να σας κάνω ένα φαΐ που να το φάτε και να το ευχαριστηθείτε. Δεν σου λέω εγώ. Δεν θέλω να φάω, παιδί μου. Άφησε με ήσυχο. Καλέ κύριε, 3 ολάκερες μέρες δεν φάγατε τίποτη. Εγώ λέω να φας μια κοτοσουπίτσα. Βρε, τι κοτοσουπίτσα? Βράσε κόλληβα, δεν λες καλύτερα? Κόλληβα? Τα κόλληβα, καλέ κύριε, είναι για τους αποδαμένους. Να, κάτι που δεν το ξέραμε. Τέλος πάντων, δεν έχω παράπονο. Όλοι εδώ μέσα κουράγιο μου δίνουνε. Τι συμβαίνει? Γιατί κλαίει η ζωή? Για τον κύριο. Να κι λουκριτή αγοργία. Δεν παρεξηγώ ό,τι κι αν πεις. Λοιπόν, πώς θα πάμε, Φανούρη? Τι πώς θα πάμε που σε λίγο θα μας πάνε? Έλα, καημένε, μην είσαι υπερβολικός. Ορίστε, κύριε Αριστίδη. Τα ακούς? Άλλες γυναίκες χτυπιούνται σαν τα χταπόδια όταν πεθαίνουν οι άντρες τους. Ενώ η δική μου απλώς βρίσκει πως είμαι υπερβολικός. Πεθαίνω υπερβολικά. Έλα, σκεπάσου να μην κρυώσεις. Όχι, δεν θέλω. Ο Φανούρης Καράμπαμπας δεν επιτρέπεται ούτε την τελευταία του στιγμή να μεταβληθεί σε ένα θλιβερό κουβερτωμένο ανθρωπάριο. Περιμένω άνθρωπο. Θα φορέσω το καλό μου κουστούμάκι, την καλή μου τη γραβάτα. Θα φρεσκαριστώ, θα βάλω κολόνια και θα τον αντιμετωπίσω με αξιοπρέπεια όπως μου ταιριάζει. Φανούρη, μην κουράζεσαι. Είπα θα ντυθώ. Πηγαίνετε. Άφησε τον Αριστίδη να κάνει το κέφι του. Του Φανούρη πάντα του αρέσει να κάνει το κέφι. Κύριε. Ας τα κακαρίσματα. Κι έλα να με ντύσεις λείψαλο. Τι, δεν είναι άρρωστος ο Φανούρης? Μα αυτό
αυτός είναι καταπράσινο. Από την πείνα και από το φόβο του, Αριστίδη μου. Καλά. Και ποιος έβαλε το γιατρό να του πει πως είναι? Εγώ. Γιατί? Για να βρεθεί ο Φανούρης φάτσα με το θάνατο. Να δει πόσο κακό έκανε στους άλλους και στον εαυτό του με το να τα θέλει όλα δικά του. Να αρχίσει να διορθωθεί, να γίνεται πιο φωνετικός και να καταλάβει πως όλοι οι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο, ακόμα και οι πιο ταπεινοί, έχουν το δίκιο τους. Που δεν μπορούν να τους το τρώνε οι διάφοροι φανούριδες με διάφορες νόμιμες βαγαποντιές. Κατάλαβες, Αριστίδη μου? Κατάλαβα, αρετή, και σε συγχαίρω. Αν είχαν όλοι οι άνθρωποι τις αντιλήψεις σου, δεν θα υπήρχε τόση δυστυχία σε αυτόν τον παλιό κόσμο. Πιστεύεις όμως πως θα πετύχει το πείραμα? Το ελπίζω. Να το. Έτσι, σαν κύριος, όχι ζαρωμένος και κακομοίρης, σαν κύριος. Καλέ κύριε, εγώ λέω καλύτερα να ξαπλώσετε. Έννοια σου, και σε λίγο θα σου κάνω μια ξάπλα που δεν θα πιάνει μπάζα ούτε ο άγνωστος στρατιώτης. Αχ βρε κύριε, μάνε πολύ ζωή. Ποιος ξέρει σε ποια γωνιά θα φυλάς καραούλι σαν το κοράκι. Αυτός να ξέρεις έχει πάρει κιόλας τα μέτρα πια το κασόνι. Τι είναι αυτά τα λόγια, μπαμπά, τον αδικείς το Μάνο. Ναι παιδί μου, και το Μάνο και άλλους πολλούς έχω αδικήσει. Είναι καλός ο Μάνος, να το παντρευτείς, να είσαι την ευχή μου. Ο Μαργαράς, ζωή άνοιξε. Αλίμονο στο πλάτανο που πέφτει από τις τσεκουριές. Αλήθεια, Φανούρη, τώρα που μίλησες για πλάτανο, εκείνο το κτήμα με τον πλάτανο, τι λες, θα μου το δώσεις τώρα? Μπράβο ρε Αριστίδη, έχεις στο νου σου το κτήμα με τον πλάτανο, την ώρα που ο αδερφός μου χαιρετάει το πλάτανο. Να ζήσω κι εγώ λίγο σαν άνθρωπος, ρε Φανούρη. Ρε εσύ θα ζεις σαν άνθρωπος, εγώ όμως δεν θα ζήσω καθόλου. Καταλαβαίνεις τώρα πόσο μάταια είναι όλα στον κόσμο? Καταλαβαίνω. Αν μπορούσες να ξανάρχισες πάλι τα ίδια. Όχι αρετούλα μου, ποτέ πια να σε κάνω. Καλησπέρα σας. Έλα μέσα Μαργάρα. Άργησα λίγο. Ζητώ συγγνώμη, κυρία μου. Η κόρη μου η Αλέκα. Α, χαίρομαι πολύ. Και παρά από το κεφάλι μου είναι ο αδερφός μου ο Αριστίδης. Α, χαίρομαι πάρα πολύ. Κάτσε Μαργαρά και βγάζε τα σύνεργα μάτι πάλι γιατί δεν προλαβαίνουμε. Καθίστε όλοι. Ζωή. Ορίστε. Το βάζω. Αμέσως. Είσαι έτοιμος? Αμέσως τώρα. Βρε βγάλ' το καπέλο σου. Φοβάσαι πας και συναχωρηθείς? Ναι. Αχ, τέλειωσε εσύ ακόμα. Τελειώνω αμέσως. Αν δεν τέλειωσε για θα τελειώσω εγώ πρωτήτερα. Έτοιμος. Εγώ θα σου τα λέω χοντρά όπως μου έρχονται και εσύ θα τα σου λουπώνεις. Έννοια σου. Λοιπόν, αρχίζω. Στη γυναίκα μου αφήνω μυστήριο πράγμα βρε παιδιά. Από τη μια μεριά ξεψυχάω και βγαίνει η ψυχή μου και από την άλλη πεινάω. Τέλος πάντων, γράφε Μαργάρα. Στη γυναίκα μου αφήνω το σπίτι μου το καλό που κατοικεί η οικογένειά μου, όλες τις μετοχές που είναι στο χρηματοκιβώτιό μου και ολόκληρο το Βαθρακονήσι. Σε ευχαριστώ Φανούρη μου. Αυτό το σπίτι δεν μπορώ να το δεχτώ και ξέρεις γιατί. Μην προχωρείς αρετούλα μου. Κατάλαβα. Γράφε Μαργαρά. Ο πρώην ιδιοκτήτης του σπιτιού, Γεράσιμος Μπουρδάτος, που τον γέλασα, να εισπράττει το ίμιση των κερδών του εμπειρεή εργοστασίου μου λουκουμοποιίας επί ένα εξάμηνο προς συμπλήρωση του τιμήματος, να τρώει όσα λουκούμια του αρέσει, να πάει λουκουμοσκασμένο
Να το γράψω κι αυτό. Όχι βρε, παρακάτω. Στη μοναχό κόρη μου, κληροδοτώ την τρύπα, παύλατη, τρύπατη, σπιταρόλα μου της πλατείας Ζαγάμων, με θόλου του από πίσω της. Μπαξέ. Δεν θέλω τίποτα, μπαμπάκα μου. Εσένα μονάχα θέλω. Επιπλέον αφήνω το ρηθέν εργοστάσιο λουκουμοποιίας με όλα τα λουκούμια να κάθεται να τα τρώει μαζί με το Μάνο Πολυζώη. Λας πάλε κέφι. Φανούρι μου, δεν βρίσκω λόγια να σου πω. Τι να μου πεις βρε Αριστίδη, που σε λίγο θα μου πει ο παπάς τα αυτή και ο Διάκος στο κεφάλι. Πού είμαστε Μαργαρά? Και Διάκος στο κεφάλι. Τι λέει βρε αυτός? Βρε στη Διαθήκη λέω που είμαστε. Α, στα λουκούμια. Στα λουκούμια. Αλέκα παιδί μου, να δείξεις κι αυτού κανένα δυο κάδες λουκούμια τον μήνα. Έχει μεγάλη οικογένεια φουκαράς. Ο Θεός χωρέσισε. Αμήν. Λοιπόν αυτό θα το γράψει η ιστορία. Πρώτη φορά πεθαμένος ακούει το Θεός χωρέσισε ζωντανός. Γράφε να τελειώνουμε. Στον πρεσβύτερο αδελφό μου Αριστίδη, που έχει σε δυο γκαζοντερεκέδες αίμα στη Μικρά Ασία, στον ήρωα αυτόν της υποχωρήσεως, κληροδοτώ το χτήμα τα γιανιού του νηστικού με θόλων των πλατάνων να γίνει βουστασιάρχης, να αρμέγει αγελάδες και να μου χαιρετάει τον πλάτανο. Αυτό αδερφούλη μου δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Αυτό σου είπε να το ξεχάσεις. Τι έγραψες Βαργάρα? Και να μου χαιρετάει τον πλάτανο. Τι λες μωρέ, κι αυτό το έγραψες? Να το σβήσω. Όχι, να το βάλεις σε κορνίζα. Έλα γράφε, δεν μας παίρνει ώρα. Του αφήνω ακόμα. Πιανού? Του Ομέρ Βριώνη. Για τον Αριστίδη δεν μιλάμε. Άρα που σε ψώνισα. Γράφε. Του αφήνω ακόμα τη διεύθυνση του ελαιοτριβείου μου με συνεταίρο το θρασίβουλο Κοντρώνη που με έκανε κουβάρι μαζί με τη γυναίκα μου. Φανούρι μου, είσαι υπέροχος. Κοίτα πως κάνει για τον Κοντρώνη. Εγώ λέω αρετή να τον πάρεις άντρα σου αφού τον αγαπάς τόσο πολύ. Εγώ εσένα δεν σ' αλλάζω με κανένα στον κόσμο. Γράφε Μαργαρά. Τα υπόλοιπα υπαρχοντά μου θα μοιραστούν στους φτωχούς. Και την καημένη τη ζωή την ξέχασες? Στάσου Μαργαρά. Μου σπάσε στη χολή καημένε. Τι διάλο, έτοιμο θάνατος είσαι. Γράφε πριν αφήσω τη ζωή. Αφήνω στη ζωή, στην πιστή και αφοσιωμένη μας υπηρέτρια, το σπιτάκι της Καλογρέζας με το λαχανόκηπο. Να παντρευτεί πέρα περιβολάρι, να της βιτεύει πράζα και αγκουράκια και να κάνει πολλά παιδιά. Όχι και πολλά καλέ κύριε, 8 φτάνουνε και 2 δίδυμα. Τίποτα άλλο Μαργαρά, τελείωσε. Ωραία. Βάλε τώρα μια υπογραφή. Ευχαριστώ. Και να είσαι βέβαιος ότι πριν προλάβει ακόμα η ψυχή σου να εγκατασταθεί μονίμως στον παράδεισο ή στην κόλαση, αυτό βέβαια εξαρτάται, θα έχουν αρχίσει κιόλας να εκτελούνται οι τελευταίες σου θελήσεις. Μαργαρά, μου μένει ακόμα αρκετή δύναμη για να σε μπαγλαρώσω. Δεν πας να φύγεις. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς το γιατρό. Αγαπητέ Φανούρη, ετοιμάσου να δεχτείς μια μεγάλη είδηση. Και άλλη μεγάλη είδηση. Γιατρέ, δεν μ' αφήνεις να πεθάνω στην ησυχία μου. Μα δεν πρόκειται να πεθάνει. Ποιος το είπε? Ο καθηγητής Κασερόλα. Ας το διάλο. Δεν αστιεύομαι Φανούρη. Ο Σουηδός καθηγητής είναι σαφέστατος. Η κρίση, λέει, δεν μπορεί να διαρκέσει παραπάνω από 3 το πολύ 4 μέρες. Στους 1000 είσαι ο ένας. Ο σκαπουλαριστός. Ακριβώς. Γυναικούλα μου. Κορούλα μου. Αδερφούλη μου. Δεν πιστεύω να φεύγουν έτσι γιατρέ. Όχι βέβαια. Ζήτω η ζωή, είναι ωραία η ζωή. Ζήτω Κασαρόλα,
Σταυρός τον Κατσαρόλα. Λοιπόν, για να γιορτάσουμε το ευτυχές γεγονός, σας προσκαλώ όλους στο χτήμα μου. Ωραία, έκτατα. Τι είπες, Αριστίδη, στο χτήμα σου? Ποιο χτήμα σου? Αυτό που μου χάρισες πριν από λίγο. Όχι, Αριστίδη, δεν στο χάρισω. Δεν μου το χάρισες? Δηλαδή σου το χάρισα, αλλά με τη συμφωνία πως θα πεθάνω. Α, έτσι. Αν πώς αλλιώς. Και τα ποσοστά του μπουρδάκου, το ελαιοτριβείο του Κοτρώνη. Άμα πεθάνω, κάντε ό,τι θέλετε. Τώρα όμως ζω και βασιλεύω. Αυτό βλέπω δυστυχώς. Γιατρέ, κάνε κάτι, βοήθησέ με. Τι να κάνω, να τον σκοτώσω? Ποιον να σκοτώσεις? Τι συμβαίνει, γιατρέ? Συμβαίνει, αγαπητέ μου, ότι δεν συμβαίνει τίποτε απολύτως και ούτε συνέβη ποτέ. Και σε παρακαλώ να πάψεις. Λοιπόν, όχι, αρετή, δεν θα πάψω. Αρκετά κράτησε αυτή η κομμωδία. Άκουσα το Φανούρι. Δεν είχες ποτέ κανενός είδους αρρώστια και ούτε τώρα πέρασες κανένα κίνδυνο. Δηλαδή, Φανούρι, δεν θα πεθάνεις αμέσως, αλλά πάντα θα υπάρχει φόβος να σου έρθει ξαφνικά μια κρίση και να μείνεις ξερός. Εμένα μου επιτρέπεται. Έλα εδώ, κακούργε, που πας? Πάω να εξομολογηθώ στον ιατρικό σύλλογο. Όσο για σας συμβουλεύω να δείτε έναν ψυχίατρο. Όλοι σας. Πέθανε? Όχι, κύριε Πεθαμενατζή, κάνεις ένα μπελάτη. Με συγχωρείτε, κύριε Καραβόμπα, εσύ είδα έτσι ξαπλωμένο. Ήσουν έτοιμος να με θάψεις, κατάλαβα. Λοιπόν, όχι. Θα αλλάξει επάγγελμα, κύριε Μάνε Πολυζόρη. Η Αλέκα έχει ένα ολόκληρο λουκουμοπείο. Τι προτιμάς, την Αλέκα και να φτιάχνεις λουκούμια ή εργένεις και να θάβεις κόσμο? Τάρπαξε το ξερολούκουμο. Είσαι ο καλύτερος μπαμπάς του κόσμου. Είδατε πως τον αγαπάει? Μήπως και εγώ δεν σας αγαπάω, βρε μαγκούσιδες? Και εμείς αγαπάμε, Φανούρι. Αλήθεια, βρε Αριστίδη? Αμφιβάλλει. Όχι, αρετούλα μου. Γι' αυτό θα ήθελα να πάμε ένα ταξιδάκι στην Ευρώπη, οι δυο μας, τώρα που διορθώθηκε. Ναι, Φανούρι μου. Τι είναι, βρε Αριστίδη? Το κτήμα, τι θα γίνει? Άντε, πάρ' το δικό σου, θα σου δώσω και λεφτά να αγοράσεις και αγελάδες. Ευχαριστώ, Φανούρι, ευχαριστώ. Τι ευχαριστείς, βρε Αριστίδη, αδέρφια είμαστε. Α, τι είναι πάλι? Να, δηλαδή, ξέρεις, στον Άι Γιάννη, λίγο πιο κάτω από το κτήμα, έχεις και ένα αμπελάκι. Δεν μου το δίνεις κι αυτό, μωρέ Φανούρι. Τι έκανε, λέει? Ζητάς να σου δώσω και τα μπέλη, τα γιαγιού του νηστικού? Μια και είναι κοντά. Ού να χαθείς, ούλα δικά σου τα θέλεις. Παταούλα.